Καλησπέρα στους φίλους μας. Μόλις αλλάξαμε μοτέρ βεντιλατέρ από το καλοριφέρ το μοτεράκι του αέρα σε ένα Skoda Octavia 1400 κυβικά φυσικό αέριο του 17 μοντέλο. Βλέπετε ότι δεν χρειάζονται και πολλά πράγματα. Αφαιρέσαμε το ντουλαπάκι, θα σας δείξω μετά πως το κουμπώνουμε. Στη συνέχεια αφαιρέσαμε και το πάνω μέρος, το εσωτερικό από το ντουλαπάκι, πιάνει εδώ και εδώ. Είναι αυτό που έχει ή το CD ή το διακόπτη για το air condition να ψύχεται μέσα το ντουλαπάκι. Και στη συνέχεια αφαιρέσαμε τον αεραγωγό αυτό να είναι βιδωμένος εδώ και πιάνει και εδώ μέσα. Τραβάμε λίγο αυτό εδώ και πέφτει κάτω. Και μετά από κάτω το μοτέρ, θα σας το δείξω τώρα, είναι αυτό εδώ. Το μοτέρ είναι συρταρωτό με στροφή, δηλαδή το περνάμε και το στρίβουμε το μοτέρ και κουμπώνει. Προσοχή όμως, εδώ έχει ένα πλαστικό το οποίο αυτό είναι στην εσωτερική μεριά προς τη μηχανή, δηλαδή το ανασηκώνεται για να μπορεί να φύγει από τα δύο τα πιαστράκια που το πιάνουν και να ξεκουμπώσει πιο εύκολα. Μετά στη συνέχεια αφαιρέσαμε τώρα εδώ την αντίσταση, βλέπετε που είναι η τρύπα, ο διακόπτης, και το επανατοποθετήσαμε. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Για οποιοδήποτε πληροφορία στείλτε με μήνυμα.